Έλα μέσα σου ρε! Τι πειραρία ήταν αυτή χθες ρε! Τι πειραρία ήταν αυτή χθες! Κάτε γάμι σου ρε! Ομάδα ήταν αυτό ρε! Τι έγκλημα ήταν Πάρε αυτό πούλο ρε ρε πούστη! Έχεις το μαύρο κάτω και τρέχει μόνος του! Έλα Και γάμι σου σου με τα τσιγαράκια ρε! Φιλάκες! Τι πήγες ρε φέτος το καλοκαίρι ρε στη Μύκονο! Όπου γουστάρε μουνάρι! Μωράκι! Έλα, Το να μωράκι ακούσουμε μου. λίγο Πούστη! Ποια? την ένταση. Έλα. Αποκλιμάκωσε! Έλα. Μαλάκα! Πούστη! Καλησπέρα φίλοι μου, καλό φθινόπωρο. Κάντε Εδώ γάμι σου, ξεκινάει ρε. η δεύτερη σεζόν. Ναι! Μιλάω. Δεύτερη σεζόν. Λέω! Εδώ μαζί με την ομάδα μου, Γιώργος Μπάκα, Γκουρλή Style. Εδώ πέρα έχουμε τον Αλέ, παίκτη της Αγνικαίας. Ένα σοβαρό τραυματισμό το καλοκαίρι. Δεν μπορούσε να παίξει χθες. Έκλασε τόσο πολύ που... Μια μπειραρία χθες. Μια μπειραρία δηλαδή. Το έλεγα και χθες ρε Μπάκα. Μου έπαιξε αρχίδια στο γήπεδο με μπειραρία και μπειραρία. Δηλαδή ο προπονητής τι έκανε. Είναι δυνατό. 20-14. Έχεις δίκιο, έχεις δίκιο. Είναι αισχρή αυτό, αισχρό αποτέλεσμα. Να πούμε ότι ο Φλαμπούρης έπαιξε τον Μπούτσο του κυριολεκτικά, δηλαδή έχει γράψει την ομάδα στα Καρέκλα σου αριστερά ρε μαλάκα. Γύρω σε κανένα πανεπιστήμιο ρε. Δεν μπορώ άλλο Άντε. μετά. Για να φέρεις καλά στην κάμερα. Η ομάδα η διάβασμα. Άτσε κανένα πανεπιστήμιο. Αγγιώσει. Άμα δεν γουστάρεις φύγει από την ΑΕΚ Νιγαίας. Τελείωσε, εδώ πέρα έχει ψυχή. Ψυχή έχει ρε. τίποτα, ρε. Έτσι. Βούλος το Άντε. πια! Έτσι είναι Γιώργο, έτσι είναι. Τι μιλάς ρε. Εσύ που ήσουν χθες. Πούστη. Τραυματίας! Ρε γάμι σου ρε! Τραυματία. Γυναίκα είσαι! Τι δεν μπορείς να παίξεις ένα πόδι ρε. Τι Πώς έχεις το άλλο το πόδι. Βατζάινα έχεις! Ρε παιδιά εντάξει. Για να περπατάς. Έλα, πολύ να πήραμε ρε! Κάτσε να μιλήσω! Έλα ρε. Μιλάω, λέω ρε! Λέει. Πούστη! Πες. Άλλοι παίκτες Ωραία. ήταν για τον Μπούτσο εντελώς. Βαγγέλης Κομπέιν. Αρχίδια! Αρχίδια, δηλαδή μόλις είναι ζαρωμένα αρχιδόμπα. Δηλαδή. Έλες δηλαδή. Ναι. Αν είναι δυνατόν. Τι έγινε, ρε? Το ομάδα είναι man αυτή, of ρε. the match Τι πειράρια εχθές. ήταν. Άσχημα παίξαμε! Μιλάω! Άσχημα παίξαμε! Έλα ρε, όχι, εντάξει, άσχημα ήταν. Λοιπόν, Εντάξει! λοιπόν εχθές να πούμε, ο man of the match, ο νούμαρος ο Χήμαρος, Ακανόν Περδίγης. Να πούμε και μια σημαντική πληροφορία. Κουρεύτηκε ο Βασικά δεν Μημάρος. Ακανόν, ναι κουρεύτηκε. Ο Μάρος Ωραίο, κουρεύτηκε. ρε. Σημαντικό! Τι είναι ρε, δεν είναι σημαντικό ρε. Έλα ρε, Δεν θα- άσε το δεν θα χέρι κάτω πετάγεσαι, ρε ρε. μαλάκα! Πούστη! Ρε μιλάω. Μωράκι μου! Έλα! Μιλάω. Λοιπόν, Τι θα Εσύ τι γίνει. μιλάς ρε! Δεν φαίνεσαι ρε! καλά σου λέει ρε! Γαμημένα! Το κακαμιλίτσα! Πούστη! Τι είναι αυτό το κολάρο που φοράς. Το σκολάκι της ομάδερ! Έτσι να φαίνεται. αφήνεις, Να ρε. φαίνεται Έλα, σταματήσεις τις μαλακίες και να πούμε λίγο το σκορ. Τι 20-14. 20-14 υπέρ των κάποιων ένα. Η ΑΕΚ Νικαίας υπέστη. Ποια πανελευθερία? Λιγάκι. Ναι. Μα είναι δυνατόν ρε Πάκα. Κλείς το πούστη! Δηλαδή πρέπει να φάμε 16 γκολ για να ξυπνήσει η ομάδα. Ναι, η αλήθεια είναι ότι ο Φλαμπούρης ειδικά κοιμόταν μέχρι το 15 Τον πειράξε μπλουζίτσα! και μετά επέλεξε να βάλει Δεν μπρος. είχαμε και τέρμα ρε. Να Βάλε τον υπενθυμίσουμε Περδίκη και ένα τέρμα, ρε. προβληματάκι. Άσε ρε! Έλειπε το αμυντικό χαπ της ομάδας. Ας Μην είσαι, το... Ρε, ναι. άντε κάνε καν κι αν σου. Έλα αγόρι μου. Άστος. Καποτιάν λείπει. Κουραδίτσες είναι ο Καποτιάν μαλάκα! Α, του πήγαινε σε κανένα νοσοκομείο. Κουραδίτσες και τούμπες είναι ο Καποτιάν! Λοιπόν, Ναι. Τι μιλάς ρε. ο Ποδίβιξ δεν κάνει την ομάδα. Θέλω Συμφωνώ. τώρα την παρέτησή του. Συμφωνώ. Και- Τι, πού είναι ο Ναι, πρόεδρος? Ναι, ναι. Πού είναι Πού ρε? είναι το διοικητικό συμβούλιο? Δεν έχω. Πού είναι η διοίκηση? Έλα ρε! Πού είναι η ομάδα? Πού είναι όλοι αυτοί ρε? Πού είναι ο είναι? Βάγνερ, όχι. Ωραίο αστείο! Έλα λίγης! Να ανοίξουμε γραμμούλες. Ξεκινήσουμε. Επαμεινώντα της Γραμμελίνιου! Άνοιξαν! Ναι, καλησπέρα. Έλα ρε με τη μία! Έλα κόψουν εντάξει πολύ. Ζωή είναι και δεν πούστη! Στο ακουστικό Έλα, περίμενε! Πάμε στον επόμενο. Πάμε στον επόμενο. Για στιγμές δεν θέλουμε στην εκπομπή. Επόμενος! Έλα το μαλάκα δώσε! Ιμπέ! Ιμπή! Εβέιν! Επόμενος!
Πάμε. Ρε Παμινόδα, μια καλή γραμμή. Έλα, μια καλή γραμμή. Βάλε, θα τελειώσουμε. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Έλα ρε φιλαράκι. 2 εισιτήρια θέλω για τα 20 χρόνια φίβος. Έλα ρε. Να σου πω ρε, πού παίρνεις εσύ ρε? Καλαμάτα. Καλαμάτα. Και τι ομάδα είσαι κύριε στην Καλαμάτα? Μεσσηνιακός. Έλα μέσα σου, κόψτονα ρε, κόψτονα Μεσσηνιακός ρε. Εδώ έχουμε τα δικά μας προβλήματα με Μεσσηνιακού, θα ασχολούμαστε ρε. Έλα νοπαδό της ΑΕΚ Νικαίας. Τώρα. Ντόμπρο. Θέλουμε να σας ενδιαφέρετε. Θέλουμε να λύσουμε όλα τα Αρχιδάτος. προβλήματα. Είμαστε εδώ για σας. Παρακαλώ, Έλα ρε. Έλα φίλο. τι κάνετε? Ωραία. Να γάμισου. Λοιπόν, εγώ κάτι έχω να πω. Ρε Μπάκα, να σου πω. Έλα, Άλεξ έλα. φωνή. Είχα πάρει και πέρσι Έλα. ένα τηλέφωνο Ναι. σε μια εκπομπή σου. Τυριά ρε. Και σου είχα πει, βούλωσέ το εσύ. Και σου είχα πει ρε, θα μ' ακούσεις πρώτα και μετά θα με κόψεις. Σου είχα πει για τα δόντια σου. Έλα. Συγγνώμη, ένα χρόνο. Δεν έκανες για το... Ένα χρόνο οδοντίατρο δεν βρήκες ρε φίλε, τόσοι υπάρχουνε. Άντε ρε. Έλα, ρε. Πάμε όλα ένα. Τι έγινε ρε. Επόμενος ήταν. Πάμε. Έλα, Παμινόδα. Έλα. Πώς ο ίδιος είναι. Έλα, κόψτε να. Άσε να μιλήσει, έχει κάτι να πει αυτός. Κόψτε. Μια και Κόψτε. Έλα λοιπόν ένα σοβαρό να βγει ένας. αρχιδάτος. Να μιλήσουμε, να τα πούμε. Αντρίκια. Μην πέσει ερώτης. Σε παίρνω το κοντρόλ μπαμπά. Η γυναίκα σου είναι. Είναι κολλήτσα του. Έλα, δώσε γραμμή ρε. Παπαμινόδα. Δώσε γραμμή ρε πούστη. Το μωράκι μου. Καλησπέρα. Γεια σου. Έλα ρε φιλαράκι. Έχω να κάνω ένα παράπονο. Τι έγινε ρε. Αυτή τη μαϊμού, το μαύρο, το μασάι. Το μαλάκα. Τι τον έχετε μέσα? Δεν ξέρω ρε φίλε. Έλα μου ντε, έλα μου Ναι, ντε, και κάτι κάνα και CD να το στείλετε ρε. Τι έκανε Καραμάρα αυτή ρε. Τι ήταν το καλοκαίρι ρε Φλαμπούρη? Δεν ξέρω ρε. Λόλε έπαιζε. Η μάνα του με ρε. Λόλε έπαιζε. Πιστεύω ότι ο Φλαμπούρης πρέπει να βγει από την ομάδα φίλε. Ρε Το φούλο παιχνίδι του εκουρέστην και εκουράστην. Είναι κουράδα. Πραγματικά δηλαδή δεν έχει να προσφέρει κάτι πλέον λόγω παράτησε την μπάλα. Θα πας σε ένα πανεπιστήμιο ρε. Ασχολείται με άλλους. Πας σε ένα πανεπιστήμιο. Μα λέγε και χθες γιαγιάς μου γαμάνε. Και φτεδίσες το κιτσονάκι μου. Αλλά ας πάμε λίγο στον Αλέ. Εγκληματία. Έχουμε εκπομπή. Συλλαμβάνεσαι. Που είναι μες στην ομάδα. Στο ring. Που είναι μες στην ομάδα και ξέρετε το κλίμα της ομάδας. Για πες μας Αλέ, τι συμβαίνει στην ομάδα. Να πω λοιπόν, δεν υπάρχει ένα χάος. Μιλά πιο δυνατά, δεν ακούς. Να τα λέμε με τα δόντια τα κομμένα. Να σου που δεν ανεβαίνει στα γόνατα. Το μωράκι μου δεν έχει Τι δοντάκια. να πούμε, λοιπόν, ακούστε. Στα ποδήλατα υπάρχει ένα χάος. Δεν μιλιόμαστε μεταξύ μας. Δεν είναι αυτό ομάδα. Πώς το λένε, τι μιλάς. Ρε μάθε να μιλάς. Μπειραρία είναι Κάτσε ρε. ρε καριόλι. Αυτό είναι Μάθε ρε. να μιλάς. Μπειραρία Όταν σου είχα την άμυνα αγόρι μου. Ρε θα σε Όταν δεν παίρναγε άλλο κανείς. μιλάω. Εσύ Τι μιλάς βούλος του. τώρα. Θες να σπάσεις κρύβεσαι, θες να σπάσεις Εσύ το σκύλο. κρύβεσαι ρε πίσω Βούλος τον του. μπάκα. Μιλάς. Βούλος του. Μπήρα. Μάθε να μιλάς και μετά μίλα. Τι σε φέραμε στην Γραμμούλα εκπομπή. επαμενέντα. Θα πούμε μετά εμείς οι δύο. Πώς τε. Βασιλίνα. Εγκληματιούλη. Γραμμούλα επαμενόντα γάμου στο Ναι, γεια σας. Πάμε ναι. Γεια σου ρε. Λοιπόν, είμαι μεγάλος φαν της ομάδας. Ωραία, αλλά Ναι. τι φωνής έκανες ρε βάλει. Και τι έγινε φίλε? Ναι, λέγε. Ναι, είμαι από την περιοχή Κανγκάρο. Έλα. Έχω μια θεία εκεί. Σοβαρά, πώς τη λένε? Τάνα είναι. Κάνξης, δεν την ξέρω. Και ήθελα να πω ότι η μπάλα εχθές ήτανε σαν εφιάλτης. Τι ήτανε? Σαν να γύρισε τσόντα η Τζούλια. Ποιοι? Ναι! Άκου κάτι ρε φιλαράκι. Ο Περδίκης θες, τα άτρωγε τα γκόλ λες σαν και ουραμπιέδες ρε. Κουραμπιέδες! Είσαι ο Περδίκης ότι είμαστε Χριστούγεννα ρε. Καλός μαλάκας ήταν κι Και αυτός. κανένα λουκουμάρεσε λίγο. Έλα ρε, ο άλλος ο Πάει. μαύρος τι έκανε για να τρέχετε τον Πάει. έχετε το σκύλο. Άσε μωρή κυρία να πούμε, ξέρεις εσύ τώρα τι κάνεις. Έλα εσύ να παίξεις ρε, να μας πεις πως παίζουν άμα γουστάρεις. Όποτε θέλεις να με Ναι, δοκιμάσεις. ναι, με αυτή τη φωνή να δούμε και πως θα τρέχεις. Έλα, λέγομαι Γελονιούλα. Τσονγκόρο Γελονιούλα. λέγομαι. Ναι. Ελάκι να αυτός τον το έχω κόψει. Τι ομάδα είσαι ρε καραγκιόζο. Εγώ. Κόψε τον. Τέλος. Γιατί τον έκοψες Δεν ρε. θέλω να μάθω. Γιατί ρώτησε. Έτσι. δεν γάμισε. Ρητορική. Ρε. Και βάζεις σε κουρδί από κάνα μπαράκι της Μικόνη, το έσκασε.
Τι σε χαλά ένα Είναι ρε. αυτή ρε. Που νομίζω ότι βρίσκεσαι ρε. Τι έγινε ρε. Πειράρια το πέρασε εδώ μέσα ρε. Θα αλλάξεις είναι? λέξη. Λέγε. Λέγε. Ρε. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο ζήτημα. Πάμε, Μάρα, πάμε σε γραμμή ρε. Πάμε σε γραμμή. Ναι, καλησπέρα. Μωρό μου. Καλέ, αυτός ο μορφούλης εκεί με το κοτσιδάκι, ποιος είναι? Μωράκι μου. Αυτός με τα γυαλιά. Παίχτης άκρη σου. Φίλε μου, ναι, εντάξει. Καιρό έχω να σε δω να παίζεις όμως. Σταματίας, άστα. Ψάχνεσαι για πούτσα μωρή. Λοιπόν, Έχεις πρόβλημα ρε μαλάκα. Έλα, Ναι, κόλλα. μωρέ. Λοιπόν, έλα, θα... ρε. Άσε τη διευθυνσούλα, Είναι θα εδώ, ρε. στείλουμε Πειραρία είναι, ένα ρε. δονητή 2 εκατοστών. Εντάξει. Δάμε ποιος μπορεί να Έγινε. Πειράρια Ποιος θα είναι. μπορέσει ρε. Εγώ θα μπορέσω. Ρε, Παμινό, θα πιάσει Τι λίγο. έγινε ρε. Πιάσε λίγο. Να πούμε για τις καινούργιες μεταγραφές της Αγνικίας. Μεταγραφές, ρε, βάλε πρέσβες λεφτά, ρε. Έβαλε στην τράπεζα χθες. Λοιπόν, έχουμε τον καινούριο, τον πολύ καλό παίχτη της Αγνικίας. Είχαμε κάνει καινούργιο χθες. Είχαμε το Γιάπ. Κωστάκης Γιάπ, ξαναμπήκε στην ομάδα δυναμικά. Ντίνος. Στην μπλουζίτσα. Ναι. Μπορείτε να talent. ενημερώνεστε για την Αγνικία στο... πες για το site. Το site μας που δεν θυμάμαι ακριβώς τώρα την ονομασία, αλλά θα το Μπείτε στη βρούμε. σελίδα. Πολύ σημαντική βοήθειά μας. Το Facebook είναι σελίδα Μπείτε να το βρείτε εκεί πέρα. ΑΕΚ.ε Βέβαια, έχω ξεχάσει το προσωπικό για να μπω, αλλά δεν ξέρω. Ε4, όμικρον. Και 5-6 αριθμοί είναι μετά. Να ενημερώνεστε, υπάρχει και ιατρικό Εντάξει. δελτίο εκεί. Είχαμε τραυματίες. .com, έτσι. Ο Άλε δεν έπαιξε. Ο Αλέμπουρας. Αυτός είναι η τραυματία. Ρε, θα μας τρελάνε. Ωραία. Είσαι και λίγο μαλάκας. Πούστη! Μωράκι. Έλα. Αφήνω. Τι ώρα είναι ρε παιδάκι. Πόση ώρα τραβάμε. 12 λεπτάκια. Έλα ρε. Πώς θα τα γεμίσουμε. Να το λήξεις ρε μαλάκα. Ποιο? Διαφημιστικό διάλειμμα. Ρε, γιατί σε προσλάβαμε, ρε. Διαφημίσεις. Τραγούδια αδερφά. Περίμενα να βάλουμε ένα κλίση έτσι. Αλλαγή περιβάλλοντος. Κόψω ρε.